Να πάμε σε ένα δυσάρεστο, έτσι, μια κακή εξέλιξη. Διαβάζουμε στο Φιλελεύθερο ρεπορτάζ του Χρήσανθου του Μανώλη που λέει ότι είναι οριστικό η Ευρωπαϊκή Ένωση μας ζητάει να επιστρέψουμε 67 εκατομμύρια ευρώ ως πέναλτι, ως ποινή δηλαδή, για την παράτυπη κατακύρωση του τερματικού του Βασιλικού στους Κινέζους, στην κοινοπραξία που τόση φασαρία έχει γίνει γιατί πήγε εκεί το έργο. Ο Υπουργός Ενέργειας εχθές στη Βουλή, που επίσης έγινε ένας κακός χαμός, διαβεβαίωσε ότι το έργο θα γίνει και θα γίνει πάρα πολύ σύντομα. Τώρα, θα καλωσορίσουμε εδώ στο στούντιο τον Πάρη Φωκαΐδη, αναπληρωτή καθηγητή στην Πολυτεχνική του Πανεπιστημίου Φρέντερικ. Καλώς τον. Καλημέρα. Με το χέρι στην καρδιά, πιστεύεις ότι θα γίνει το έργο του τερματικού ή ότι δεν θα γίνει? Βεβαιότατα θα γίνει. Το έργο του τερματικού θα ολοκληρωθεί. Έχουν τροχιοδρομηθεί οι σωστές διαδικασίες προκειμένου πολύ σύντομα να ολοκληρωθούν οι εργασίες για τις χερσαίες υποδομές οι οποίες απαιτούνται για την αποϊκροποίηση και ένταξη του φυσικού αερίου στο ενεργειακό μας σύστημα. Τώρα, αν επιβεβαιωθεί το ρεπορτάζ πάντως του Χρήσανθου στον Φιλελεύθερο, 67 εκατομμύρια τα χάσαμε. Δηλαδή θα πρέπει να τα επιστρέψουμε, γιατί ήταν η επιχορήγηση που δόθηκε από την Ευρώπη για να προχωρήσει αυτό το έργο αποϊκροποίησης φυσικού αερίου για την ενεργειακή μας αναβάθμιση. Δεν μας περισσεύουν και 67 εκατομμύρια. Σίγουρα δεν μας περισσεύουν και ο φετινός προϋπολογισμός του κράτους για το συγκεκριμένο έργο ήταν της τάξης των 70 εκατομμυρίων. Η απόφαση όμως αυτή δεν έχει να κάνει με τις καθυστερήσεις ή με την εξέλιξη, αλλά έχει να κάνει με τη διαδικασία του διαγωνισμού αυτού καθ' αυτού και την επικύρωση και την επιλογή του συγκεκριμένου προσφοροδότη. Κάτι το οποίο διαφάνηκε και στην πορεία ότι ήταν προβληματικό. Δηλαδή, ο συγκεκριμένος προσφοροδότης δεν είχε, η κοινοπραξία δεν είχε στο σύνολό της την απαραίτητη τεχνογνωσία, εμπειρία για υλοποίηση του έργου και πέραν αυτών υπήρξαν και κάποιες, αν θέλετε, τροποποιήσεις του συμβολέου, οι οποίες οδήγησαν σε αυτή την απόφαση της ΣΥΝΕΑ, της Ευρωπαϊκής Αρχής, η οποία διαχειρίζεται θέματα ενέργειας, για επιβολή αυτού του προστίμου. Αυτό όμως το γεγονός είναι άσχετο σε σχέση με την πορεία εξέλιξης του έργου, με το πώς έχουν τροχιοδρομηθεί τα έργα. Να πούμε ότι η Κυπριακή κυβέρνηση είχε βγει από τον Απρίλιο σε αναζήτηση διαχειριστή του έργου. Η ανάθεση έγινε στη Γαλλική Τεχνίπ, η οποία βρίσκεται αυτή τη στιγμή στη διαδικασία καθορισμού των βημάτων τα οποία απαιτούνται για την ολοκλήρωση του έργου. Η συζήτηση χθες στην Επιτροπή Ενέργειας της Βουλής προέκυψε ακριβώς σε σχέση με αυτό το αντικείμενο και με κάποιες αμφιβολίες τις οποίες εξέφρασαν κάποια μέλη της Επιτροπής σε σχέση με αυτή τη διαδικασία. Βέβαια, για να το πούμε, να βάλουμε τη σωστή διάσταση στα πράγματα, η όλη ιστορία, η όλη αγωνία, ο όλος τσακωμός που γίνεται για το έργο του Βασιλικού αντανακλά ουσιαστικά την αναγκαιότητα του έργου. Δηλαδή, κατά πόσο πρέπει να βγάλουμε ρεύμα από φυσικό αέριο, πολύ χοντρά το λέω, έτσι. Όλοι όσοι τσακώνονται με τον ένα ή τον άλλο τρόπο, διαφωνούν, επιρρύπτουν ευθύνες, πιέζουν την κυβέρνηση, νομίζω αναγνωρίζουν την αναγκαιότητα αυτού του έργου. Το έργο είναι απόλυτα αναγκαίο και θα έχει άμεση επίδραση και στα οικονομικά της Κυπριακής Δημοκρατίας, καθότι στο παρόν στάδιο, λόγω των ψηλών ρήπων, επιβαρυνόμαστε με ένα πολύ μεγάλο ποσό κάθε έτος, στις τάξεις των 400 εκατομμυρίων. Επίσης, η αγορά μαζούτ είναι αρκετά κοστοβόρα. Εξοικονομούμε ποσά της τάξης των 2,5 δισεκατομμυρίων ευρώ το χρόνο για την αγορά του καυσίμου. Συνεπώς, η ένταξη του φυσικού αερίου στο ενεργειακό μας μείγμα θα τροποποιήσει όλα αυτά τα δεδομένα. Σίγουρα έγιναν πάρα πολλά λάθη. Η σημερινή απόφαση, η οποία κοινοποιήθηκε τη ΣΥΝΕΑ, επίσης υποδεικνύει ότι υπάρχουν διαχρονικά λάθη στο συγκεκριμένο έργο σε σχέση με την ανάθεση, σε σχέση με την υλοποίηση, με τους χρόνους, με την παρακολούθηση των συμβολέων. Αυτά τα γνωρίζουμε. Το σημαντικό όμως είναι τι έπεται από αυτό το σημείο και έπειτα. Δηλαδή, αν θα αναλογιστούν ευθύνες, αν θα καταλογιστούν ευθύνες, αυτό θα πρέπει να γίνει. Αλλά αυτό είναι ένα θέμα, το τι έχει γίνει στο παρελθόν, και είναι ένα άλλο θέμα πώς προχωράμε και ολοκληρώνουμε το έργο. Είναι σωστό αυτό που βάζεις, διότι αν καταλογιστούν ευθύνες, δεν θα πρέπει να σταματήσουν το έργο. Έτσι, το ένα θα πρέπει να κινηθεί παράλληλα με το άλλο, αλλά κάποια στιγμή ευθύνες πρέπει να καταλογιστούν και πρέπει να διερευνηθούν στα σοβαρά. Συμφωνώ απόλυτα. Εντάξει, εμένα ο ρόλος μου ως τεχνοκράτης στον τομέα της ενέργειας δεν είναι να μιλήσω για το θέμα αυτό το θεσμικό. Το βάζω εγώ σχόλιο δημοσιογραφικό. Και εντάξει, ειλικρινά δεν διαφωνώ, συμφωνώ απόλυτα. Το δεδομένο είναι όμως ότι πολύ μεγάλο ποσοστό του έργου έχει ολοκληρωθεί. Οι διαδικασίες οι οποίες ακολουθούνται τώρα από την υπηρεσία, από το Υπουργείο Ενέργειας, είναι δόκιμες.
Δηλαδή, ορίστηκε διαχειριστής του έργου μια αρκετά έμπειρη εταιρεία, η οποία κάνει ανάγνωση των δεδομένων και θα επανέλθει με μια ανάλυση καινού, έναν gap ανάλυσης, το οποίο θα υποδείξει το τι απαιτείται προκειμένου να ολοκληρωθεί το έργο. Οι χρόνοι οι οποίοι συμφωνήθηκαν είναι δεδομένοι και δεν έχουμε βγει έξω από τα χρονικά περιθώρια. Δηλαδή, ο τεχνικός σύμβουλος χρειάζεται άλλους 2 μήνες για να ολοκληρώσει τη μελέτη του. Αυτό το οποίο λέχθηκε χθες από τον Υπουργό είναι ότι οποιαδήποτε βεβαιασμένη ενέργεια θα ήταν αδικαιολόγητη και ενδεχομένως και επικίνδυνη σε σχέση με την υλοποίηση και την ολοκλήρωση του έργου. Πρακτικά θα πρέπει να κάτσουμε εδώ τον Νιόβρη να δούμε τι έχει δώσει ο τεχνικός σύμβουλος, τους χρόνους οι οποίοι θα απαιτηθούν προκειμένου να ολοκληρωθεί το έργο και ρεαλιστικά να μιλήσουμε για το πότε θα έχουμε τελικά το έργο σε λειτουργία. Ωραία, έτσι πλησιάζοντας προς το τέλος, να μιλήσουμε και λίγο για το καλώδιο για την ηλεκτρική διασύνδεση, διότι χθες είχαμε εξέλιξη. Ο Ταγίπ Ερντογάν από τη Γενική Συνέλευση του ΟΗΕ είπε ότι κανένα έργο δεν γίνεται στην Ανατολική Μεσόγειο χωρίς την Τουρκία. Πρώτον. Δεύτερον, Χριστοδουλίδης και Μητσοτάκης συμφώνησαν ότι το έργο θα γίνει, προχωράμε και ας πούμε έδωσαν και μία αίσθηση ότι τα βρήκανε οι δύο πλευρές μεταξύ τους, που υπήρχε μία τέλος πάντων αντιπαράθεση και απόσταση. Πού βρισκόμαστε? Τα πράγματα είναι απλά σε σχέση με την υλοποίηση του καλωδίου. Υπάρχουν κάποιες συμβατικές υποχρεώσεις της Κυπριακής Δημοκρατίας έναντι του ΑΔΜΙΕ, οι οποίες θα πρέπει να υλοποιηθούν τις επόμενες εβδομάδες στα ορισμένα χρονοδιαγράμματα προκειμένου να προχωρήσει το έργο. Τα μηνύματα τα οποία παίρνουμε από την Αθήνα, ακόμα και χθες το βράδυ από τον κυβερνητικό εκπρόσωπο, είναι ξεκάθαρο ότι η Λευκοσία έμπρακτα πρέπει να δείξει ότι στηρίζει το έργο. Δηλαδή, το να θέτουμε προσκόμματα, απορίες, αμφιβολίες, τι έχει γίνει, τι δεν έχει γίνει, προκειμένου να καταβάλουμε το δικό μας μερίδιο, το οποίο θα έπρεπε με βάση τη συμφωνία ή θα πρέπει να καταβληθεί τις επόμενες μέρες, προσωπικά θεωρώ ότι δεν είναι στα πλαίσια μιας σωστής προσέγγισης σε σχέση με τη σημασία του έργου. Τώρα, σε σχέση με το τι δηλώνει η Τουρκία δικαιούται να δηλώσει ό,τι θέλει. Είναι μια αναθεωρητική δύναμη, η οποία προσπαθεί να κυριαρχήσει στην περιοχή. Δεν μιλάμε όμως για ένα έργο το οποίο αφορά είτε σε απειλή της ασφάλειας της Τουρκίας, είτε με οποιοδήποτε τρόπο να αμφισβητήσει την παρουσία της τουρκοκυπριακής κοινότητας στο νησί. Μιλάμε για ένα έργο υποδομής. Έργα υποδομής υπάρχουν αρκετά, είτε στον τομέα της ενέργειας, είτε στον τομέα των επικοινωνιών, είτε στον τομέα των μεταφορών. Άρα δεν δικαιούται η Τουρκία να αμφισβητεί την υλοποίηση ενός ευρωπαϊκού έργου υποδομής, το οποίο επιδοτείται και από την Ευρωπαϊκή Ένωση και για το οποίο έχουν ολοκληρωθεί όλες οι αναγκαίες μελέτες. Κλείνουμε με αυτό. Ένας τηλεθεατής ρωτάει, καμιά γεώτρηση θα κάνουμε? Πώς πάει το γεωτρητικό πρόγραμμα? Κάθε 3 και λίγο παλαιότερα είχαμε ανακοινώσεις, πανηγυρισμούς, αποτελέσματα, νέες εταιρείες. Πού είμαστε? Συνεχίζονται αξιολογήσεις στο οικόπεδο 10. Επίσης, οι Energy Total εξετάζουν περαιτέρω στόχους στα οικόπεδα 6 και 7. Το μεγάλο το οποίο έπεται τις επόμενες εβδομάδες είναι οι εξελίξεις σε σχέση με την μεταφορά κοιτασμάτων ευρημάτων σε τερματικά αποϊγροποίησης της Αιγύπτου. Κάτι για το οποίο υπήρχε και σχετική συνάντηση πριν λίγες μέρες της Chevron, της νέας διοίκησης της Chevron με την δική μας Δημοκρατία. Να πούμε ότι η Chevron ενισχύει το ρόλο της στην περιοχή, καθότι έχει υποβάλει και προσφορά για να πάρει και 4 οικόπεδα τα οποία βρίσκονται νότια της Πελοποννήσου. Άρα ο ρόλος στην περιοχή της Ανατολικής Μεσογείου ενισχύεται. Έχει δείξει επίσης ενδιαφέρον και για κοιτάσματα της Λιβύης. Άρα θεωρούμε ότι οι εξελίξεις στις επόμενες εβδομάδες θα είναι σημαντικές. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά.